Να καλησπερίσουμε τους ανταποκριτές από τη Γαλλία, από το TF1. Ακριβώς, από το TF1. Τον δημοσιογράφο τον κύριο Φαμπιάν Σαντό. Λοιπόν, bonsoir. Ήθελα πάντα να μιλήσω γαλλικά στον Ακαδία. Λοιπόν, και έχουμε την Αθηνά Κωνσταντίνου, τη μεταφράστρια που θα μας βοηθήσει λίγο με τη συζήτηση. Λοιπόν, Τόνια, ξεκινάμε τις ερωτήσεις. Εγώ λέω να ξεκινήσουμε απευθείας με το τι έγινε, γιατί μόλις γύρισαν εδώ το συνεργείο, γύρισε από τα χωριά εδώ πέρα της Αρκαδίας. Έχετε βρεθεί σε κάποια χωριά, τι καταγράψατε εκεί? Alors ce matin, on a essayé de voir comment les agriculteurs de la région vivaient les derniers développements de la crise grecque, savoir ce qu'ils avaient voté lors de la consultation, lors du référendum de dimanche dernier. Σήμερα λοιπόν πήγαμε σε κάποια χωριά εδώ γύρω για να δούμε κτηνοτρόφοι και αγρότες πώς αντιλαμβάνονται την κατάσταση και τι έγινε μετά το δημοψήφισμα. Ποια ήταν η πρώτη εικόνα λοιπόν που σας μετέφεραν, τι ήταν αυτό που είπαν οι κάτοικοι εδώ στα χωριά? Alors, on a été frappé de voir que beaucoup d'agriculteurs, visiblement, ont voté non, et surtout nous ont exprimé le ras-le-bol qui est le leur depuis de longs mois, de longues semaines, et ils nous ont expliqué que quel que soit le résultat du référendum, ils n'avaient pas le sentiment que le oui ou le non allait changer quelque chose à leur situation. Λοιπόν, μας είπαν κτηνοτρόφοι και αγρότες στην περιοχή. Καταρχάς, μας έκανε εντύπωση ότι πολλοί ψηφίσανε όχι. Παρ' όλα αυτά, αυτό που κρατάμε είναι ότι τελικά το ναι, το όχι, όποια και αν ήταν η απόφαση, δεν θα άλλαζε πάρα πολύ με τις εξελίξεις των τελευταίων εβδομάδων και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν. Το όχι ήταν αυτό που θέλανε να πούνε για να εκφράσουν το ότι δεν αντέχουν άλλο τα μέτρα και τη λιτότητα. Μάλιστα. Αυτή την ώρα που μιλάμε είναι σε εξέλιξη η κρίσιμη συνεδρία στο Eurogroup. Ποια εικόνα έχει ο κόσμος στη Γαλλία σχετικά με την κατάσταση της Ελλάδας? En ce moment, il y a un Eurogroupe qui est en train de se dérouler, qui est très très urgent et important pour nous. Quel est d'après vous le sentiment du peuple français par rapport à la Grèce? Le peuple français, de ce que j'en sais, de ce que j'en perçois, est d'abord, je pense, inquiet pour l'avenir de la zone euro. Je pense que l'inquiétude la plus partagée, c'est que va-t-il se passer si, in fine, la Grèce quitte la zone euro? Est-ce qu'il va y avoir ce qu'on appelle en France un effet domino sur les autres économies de la zone et pourquoi pas un jour sur la France? Donc la première préoccupation, c'est plus celle-là, je pense. Σήμερα ο λαός της Γαλλίας είναι πάρα πολύ ανήσυχος. Περισσότερο αναρωτιέται τι θα γίνει σε περίπτωση που δεν τα βρουν οι Έλληνες με τους Ευρωπαίους. Αν βγει η Ελλάδα από την Ευρωζώνη, ποιο θα είναι το αποτέλεσμα, αν θα υπάρξει το λεγόμενο domino effect, αν δηλαδή θα επηρεαστούν και άλλες οικονομίες και τελικά και η γαλλική οικονομία. Να μας πει και λίγο το κλίμα που υπάρχει και από τους πολίτες της Γαλλίας, πώς βλέπουν όλα αυτά που εξελίσσονται για την Ελλάδα και ποια είναι η στάση τους, είναι θετική? Θεωρούν πως τα βήματα που έγιναν από την ελληνική κυβέρνηση, σίγουρα θα γνωρίζει και τον παλμό από την πλευρά των Γάλλων πολιτών, ήταν σωστά? Υπάρχει μια πιο απόμακρη στάση? Πώς είναι ακριβώς? Les gens en France ont un point de vue sur les pas qui ont été faits par le gouvernement. Est-ce qu'ils sont plutôt favorables ou pas? Quel est le sentiment des gens dans la rue? C'est toujours difficile de synthétiser, il y a évidemment plein d'opinions différentes. Je pense quand même que globalement, les Français se disent que d'un côté, malheureusement, les Grecs font des efforts depuis des années. Je ne sais pas s'ils mesurent l'ampleur des efforts réalisés, mais ils se disent que malgré ces efforts, malheureusement, ça n'est pas payant. Ça, c'est la première chose qu'ils se disent. Καταρχάς, λέει, οι Γάλλοι συμπονούν τον ελληνικό λαό. Παρ' όλα αυτά, αυτό που θα ήθελε να πει εκείνος, παρότι δεν μπορεί να κάνει σύνθεση απόλυτη και να κάνουμε μια τόσο συγκεκριμένη περίληψη, αλλά περισσότερο ο Γάλλος πιστεύει ότι παρότι ο Έλληνας πολίτης πληρώνει και υπομένει τα μέτρα, τελικά δεν υπάρχει το αναμενόμενο αποτέλεσμα και... Et peut-être que la deuxième chose, c'est qu'ils se disent que, enfin c'est encore une fois difficile de parler au nom de l'ensemble des Français, parce que les opinions sont diverses, mais ils doivent se dire que malheureusement, peut-être que vous payez aussi des années pendant lesquelles l'image d'Épinal qu'on a, c'est que les Grecs, le système fiscal grec n'était pas suffisamment performant, et qu'en gros, aujourd'hui, vous payez toutes ces années sans recette fiscale. Και το δεύτερο που θα ήθελε να πει, και ξανά υπογραμμίζω ότι δεν μπορεί βέβαια να μεταφέρει όλες τις απόψεις, αυτό που θα έλεγε εκείνος ως κύρια άποψη είναι ότι δυστυχώς πληρώνουμε τώρα τα λάθη, θα έλεγε κανείς, του παρελθόντος με ένα φορολογικό σύστημα το οποίο δεν απέφερε τους καρπούς
που θα περίμενε και το οποίο ίσως οι Γάλλοι γνωρίζουν από το δικό τους σύστημα. Λοιπόν, να μας πείτε και τι εισπράξατε από τον κόσμο εδώ στην Αρκαδία που κάνατε γυρίσματα, που κάνατε ρεπορτάζ. Comment les gens nous ont reçus ici, dans ce département? Très bien, on est toujours très bien reçus, c'est très chaleureux. Les Grecs ce qui est très touchant, c'est de voir que les Grecs ont une sympathie sincère et visiblement naturelle pour les Français. Ça on l'a vraiment ressenti et ça nous touche, c'est très agréable. Είχαμε μια πάρα πολύ καλή υποδοχή από εδώ πέρα. Αυτό που λέει με συγκινεί περισσότερο είναι ότι τελικά οι Έλληνες μας υποδέχονται με τα χέρια ανοιχτά. Υπάρχει πολύ μεγάλη συμπάθεια για μας και αυτό μας αγγίζει και μας κάνει να θέλουμε ακόμα περισσότερο να κάνουμε καλά τη δουλειά μας και να δείξουμε τι γίνεται πραγματικά. Μήπως μπορείτε να μας πείτε ποιες ακριβώς περιοχές επισκεφθήκατε? Ξεκινήσαμε από Κόρινθο, κάναμε Βραχάτη, κάναμε Κιάτο, κάναμε μετά την Τρίπολη. Πρωτού φτάσουμε στην Τρίπολη, ήμασταν στο Κρυονέρι, στο Κεφαλάρι και σήμερα κάναμε τον Γκάμπο της Τρίπολης. Τώρα συγκεκριμένα χωριά δεν θυμόμαστε, αλλά τα χωράφια που είναι πολύ κοντά στην Τρίπολη. Πολλές περιοχές δηλαδή για να μπορέσει να καταγράψει τον παλμό. Να μας δώσει και το μήνυμά του. Είναι δημοσιογράφος, καταγράφει τον παλμό, βλέπει από όλες τις πλευρές. Θέλω να μας δώσει το μήνυμά του αν είναι αισιόδοξος για τη σημερινή έκβαση της μέρας από τη δημοσιογραφική πλευρά πλέον. Quel est ton propre message en tant que journaliste? Est-ce que tu es optimiste, pessimiste? Qu'est-ce que tu aimerais dire aux gens en Grèce? J'aimerais sincèrement que la situation s'améliore pour eux. Je ne sais pas, j'aurais pas la prétention de savoir quelle est la meilleure direction. Ce que je souhaite en tout cas, c'est que vous restiez unis, que vous parveniez à trouver une solution acceptable pour tout le monde qui vous permette d'arrêter de faire autant de sacrifices, ou que quand vous faites des sacrifices, ceux-ci servent à quelque chose, et puis que vous restiez dans la zone euro, parce que je pense qu'on y a tous intérêt, en tout cas à titre personnel, c'est ce que je souhaite. Αυτό που θα ήθελα να πω καταρχάς προσωπικά είναι ότι ο ελληνικός λαός να μείνει ενωμένος. Ελπίζω να βρεθεί γρήγορα μια συμφωνία που θα είναι καλύτερη δυνατή για όλους και πάνω απ' όλα να μπορέσετε να συνεχίσετε την πορεία σας μέσα στην Ευρώπη, γιατί προσωπικά θεωρώ ότι πρέπει η Ελλάδα να μείνει μέσα στην Ευρωζώνη και μέσα στην Ευρώπη, κάνοντας θυσίες οι οποίες όμως να αποδίδουν πραγματικά για το μέλλον. Μάλιστα. Σημαντικό το μήνυμα και έρχεται απ' έξω. Βλέπουμε ότι συγκλίνουν όλων οι απόψεις. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μας και συνεχίζετε το ρεπορτάζ και δείχνετε και στον κόσμο στη Γαλλία πώς είναι τα πράγματα ακριβώς στην Ελλάδα. Κάνατε και εσείς λειτουργία.